Κάθε μεγάλος επαγγελματίας ξεκίνησε από μία απλή συνάντηση. Στο Freeney Club, οι συστάσεις γίνονται εμπειρίες και οι εμπειρίες επιτυχία. Αν έχεις μια υπηρεσία να προσφέρεις, εδώ θα βρεις ένα κοινό που αναζητά ποιότητα, αξιοπιστία και επαγγελματισμό. Η πλατφόρμα μας δεν είναι απλώς ένας κατάλογος επαγγελματιών. Είναι ένα ζωντανό οικοσύστημα συνεργασιών, όπου η εμπιστοσύνη και η αριστεία ανταμείβονται. Είτε είσαι κομμωτής, τεχνικός, εκπαιδευτής ή σύμβουλος, μπορείς να επεκτείνεις τη δραστηριότητά σου, να αναδείξεις την αξία σου και να αποκτήσεις νέους πελάτες με έναν πρωτοποριακό τρόπο. Η σύγχρονη αγορά απαιτεί ευελιξία και προσαρμοστικότητα και το Freeney Club σου δίνει όλα τα εργαλεία για να αναπτυχθείς. Μέσα από ένα ασφαλές και επαγγελματικό περιβάλλον, μπορείς να προβάλλεις τις υπηρεσίες σου, να δημιουργήσεις νέες συνεργασίες και να αποκτήσεις πρόσβαση σε πελάτες που εκτιμούν την ποιότητα. Αν είσαι έτοιμος να κάνεις το επόμενο βήμα και να δώσεις νέα πνοή στην επαγγελματική σου πορεία, η πόρτα είναι ανοιχτή